Ναι. Ω, πάλι το ίδιο έχεις κάνει και με πιο καλά μου, δεν είναι. Τι? Πάλι το ίδιο έχεις κάνει. Βγάζω ρε, να φτιάχτω. Κοίτα, πρέπει να ρίξεις τα καλάμια σου, κοίτα το νήμα σου πώς πάει. Πάλι καλό το φτιάξα κατευθείαν. Το καλάμι αυτό καλό είναι. Αξίζει τα λεφτά του. Καλό, πολύ καλό το καλάμι, φίλε, μου αρέσει πάρα πολύ. Πάει αυτό το καλάμι το άλλο που έχω βγάλει τόνα ψάρια, να το βάλει να το κάνει στην τάξη. Να πάρει στην τάξη, να το βάλει στην άκρη. Δεν είναι μεγάλο. Καλά δεν είναι και μικρό. Αχ, 2-3 κιλά είναι. Το η κάμερα δουλεύει και τα μπροστά. Πρώτο ψάρι. Καλό ψάρι. Πολύ ωραίο. Όχι, μικρό είναι, πολύ μικρό. Κάτι πως καρβοσά. Τάσου. Δεν είναι καλάμι για μότα, θα πάρει το καλάμι. Δεν είναι καλό, το κομμάτι. Αλλά μόνο είναι να το φέρει. Είναι 2-3 κιλά. Παραλμιά. Θες να βάλεις τον νοπό? Βάλε ό,τι θες βασικά. Άσα παραλμιά. Αλλά και στον νοπό τρώνε. Είδες αυτό το κόλπο που έχω κάνει, είδες. Δεν βάζεις και εκεί. Τι? Α, δεν το βάζεις στη ζώνη. Όχι. Έχεις κάνει κοντοφύλακα. Ναι, κοντοφύλακας αλλά όχι ψηλό και μακρύ, κοντό. Ράμες όλωσες. Σε σαμποτάρει ρε. Έφτιαξε τα καλάμια τα καλά για πάρτι του. Αλλά δεν γίνεται ρε, αυτό είναι καλάμια φτιαγμένα από προηγούμενη φορά που ψαρεύαμε. Πώς γίνεται έτσι να γίνει? Εμένα ρωτάς τι έχεις κάνει. Κάτι δεν πάει καλά εσύ. Εσύ κάτι έχεις κάνει. Ούτε έκανα, δόλωσα και πήγα να ρίξω. Ναι, αλλά πριν να το λώσεις πρέπει να το κάνεις τούμπα. Εντάξει, δεν ξέρω. Ρε γαμημένη.